Ονομάζομαι Καρακούσης Ιωάννης και είμαι ιδιοκτήτης και μηχανοτεχνίτης της επιχείρησης Πάνος Νικόλαν. Η επιχείρηση ιδρύθηκε από τον Ιωάννη Καρακούση το 2018 και ασχολείται αποκλειστικά με θερριζοαλωνιστικές μηχανές New Holland. Σε εμάς θα βρείτε ανταλλακτικά, καινούρια και μεταχειρισμένα, μαχαίρια ανακατασκευής, καθώς και εξαρτήματα που δεν είναι πλέον σε γραμμή παραγωγής. Πολύ σημαντικό κομμάτι της επιχείρησης είναι η τεχνική υποστήριξη που παρέχουμε. Αναλαμβάνουμε την επισκευή και συντήρηση της θερριζοαλωνιστικής σας μηχανής, είτε στο χώρο σας από την κινητή μονάδα τεχνικής υποστήριξης ή στις νέες μας εγκαταστάσεις στο Καλοπόλη Θεσσαλονίκης. Η πολυετής εμπειρία του ιδιοκτήτη της επιχείρησης στον χώρο ως πρώην κάτοχος θερριζοαλωνιστικής μηχανής μας δίνει τη γνώση για την εύστοχη πρόβλεψη και διάγνωση της βλάβης σας, καθώς και τις σωστές ρυθμίσεις για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ακόμα, εκτός από τις πωλήσεις θερριζοαλωνιστικών μηχανών, αναλαμβάνουμε και την πώληση της δικής σας μηχανής και την εξέβρεση μηχανής της αεσκίας σας. Από μία βίδα μέχρι ολόκληρη αλωνιστική μηχανή.